Θα θέλατε να είστε μερικά εκατοστά ψηλότεροι? Τώρα μπορείτε με το B-Tall, το επαναστατικό σύστημα που σας επιτρέπει να αυξήσετε το ύψος σας μέχρι και 5 εκατοστά. Απλά τοποθετήστε το μέσα σε οποιοδήποτε παπούτσι σας. Η αλλαγή είναι φανταστική γιατί θα δείχνετε ψηλότεροι. Αυτό θα είναι το μυστικό σας, γιατί δεν φαίνεται καθόλου. Το B-Tall είναι απίστευτα άνετο χάρη στο ευέλικτο υλικό του που είναι σαν τζέλ. Έχει διάφορα επίπεδα, ώστε να μπορείτε αν θέλετε να αυξήσετε το ύψος σας σταδιακά. Κάθε επίπεδο αυξάνει το ύψος σας κατά 1 εκατοστό, οπότε συνολικά μπορείτε να δείχνετε μέχρι 5 εκατοστά ψηλότεροι. Το B-Tall είναι ιδανικό για αθλητικά παπούτσια, μπότες, ακόμα και για τα καλά σας παπούτσια. Το σύστημα είναι τελείως κρυμμένο μέσα στο παπούτσι, σχεδιασμένο να μειώνει τους κραδασμούς καθώς περπατάτε, αλλά είναι δυνατό ώστε να στηρίζει το βάρος σας. Είναι και μαλακό και άνετο, ώστε να περπατάτε όλη μέρα. Θα ξυπνάτε το πρωί, θα βάζετε το B-Tall στα παπούτσια σας και θα το ξεχνάτε. Θα είναι σαν να γίνεται μασάζ στα πόδια σας σε κάθε βήμα, σαν να περπατάτε στον αέρα και ταυτόχρονα θα έχετε ψηλώσει και 5 εκατοστά. Το B-Tall περιλαμβάνει τη σόλα και 4 επίπεδα. Σας χαρίζει συνολικά 5 εκατοστά.